να διασκεδάζετε, να έχετε... Πάτε πίδαρ, μπλядь. Φέτος δεν έχει, τελείως. Δεν έχει review. Πιες λίγο κρασί, πες λίγο σветляк. Και θέλουμε να παραγγείλουμε μια πουτάνα και θέλουμε να την κάνουμε review. Δηλαδή σε τι θα γίνει. Με λένε Διονύσης Αναστασιάδης και σήμερα θα έχετε μόνο ευχές, δεν θα έχει review. Θα ήθελα να σας πω ότι σας εύχομαι καλή χρονιά, με υγεία, με χαρά, με καλή διάθεση. Στρατιώτης Πυζικού, Διονύσης Αναστασιάδης. Black Lives Matter. Εκεί στο Instagram μην ψάχνετε τίποτα, γιατί εκεί οι κοπέλες οι οποίες έχουν 10.000 followers, 20, 30, 40 είναι τρύπες μαύρες. Βγάζουνε μόνο πρόσωπο. Έτσι. Στο ίντερνετ. Έτσι. Τσακ. Μπαμ. Για να έχεις τόσες followers πρέπει να κάνεις κάτι. Πρέπει να ασχοληθείς με κάτι. Ας πούμε να έχεις ένα YouTube κανάλι. Σαν παρουσιαστής. Ορίστε. Αθηνά Καπανού. 22.000 followers. Και τι βλέπουμε εδώ. Αρχίδια μου τα δυο. Κολαράκι. Αρχιδάκι. Όποτε, άμα είσαι καλό παιδί σαν και εμένα, πρέπει να κάνεις κάτι, να ασχοληθείς με κάτι, να βλέπεις το φεγγάρι. Τα αρχίδια μας! Γιατί δεν βάλατε χαρτοπετσέτες εδώ? Λοιπόν, το σουβλάκι είναι ωραίο. Πρώτα απ' όλα δοκιμάζουμε πατάτες. Ρε μαλάκες, γιατί δεν βάλατε χαρτοπετσέτες εδώ μέσα? Κοίτα, παράγγειλα για 30 ευρώ και δεν έχει χαρτοπετσέτες. Τι πράγμα είναι? Τι μαλάκας είσαι, κύριε! Ρε! Άμα είναι άνθρωπος μαλάκας, είναι μαλάκας.